Και η σκορδαλιά πειράζει, το σκόρδο. Sa gala 12 miles. Σκορδαλιά, εγώ Το σκόρδο, By bus. όταν είναι ομό, θα και δεν έβαλα και πολύ. Εγώ έτρωγα, δεν το ξεχάσω, όταν ήμουνα στο ταξίδι με τον άντρα μου, πιάνανε, ήταν στο λιμάνι και πιάνανε ψάρια και ιστορίες και τέτοια. Να του δάνειζε ο μάγειρας και εγώ έπρεπε να έχω ένα πιάτο μπατί, άμα σου λέω, ψεύτηκα, μπατί πιάτο σκορδαλιά. Τότε βέβαια δεν με πήρε γιατί δεν είχα το πρόβλημα. Έτσι τα ψάρια πες. Ναι. Και ο μπακαλιάρος είναι αλήθεια ο κανονικός μπακαλιάρας της Ιρλανδίας. Άκουσε την τιμή. 25. 25. Το άλλο είναι της Νορβηγίας, ο οποίος είναι βάστατος. Δεν είναι ο κανονικός. Το ίδιο πράγμα όλοι αυτό. Όχι, όχι, δεν είναι. Θα σου πω εγώ τη διαφορά. είναι και το λίκ. Δεν είναι αυτό που σας λέω. Έχει και η Ισλανδία και είναι συγγενής του μπακαλιά. Ναι, και δεν μας σχέται όμως πολύ. Ναι, ναι. Δεν μας σχέται, δεν μας σχέται. Άστο. Όσες φορές να το βάλεις στο κονό, δεν μας σχέται. Ωραία, άμα δώσεις 25 ευρώ, πόσα 25 για τέτοια. Τρίτη. Α, ναι, ναι, ναι. 600 ευρώ να δεις μια καπελή με τα μελή Ναι. και είναι. Όχι, φτάνει, φτάνει. Άμα βάλεις και ένα ψαράκι, φτάνει. Έτσι. Και το μπακαλιάρο, όχι, δεν πρέπει να έχεις και με διάφορα. Tarbag Rabantay. Ψάρια, λίγο πόρτα, να μου πεις, τα παιδιά αυτά δεν τα τρώνε. Εντάξει. Μα πάμε πλέον. Ό,τι και να Το πάρει. κρέας άσχημο αυτό είναι. Δεν έχεις παρατηρήσει ότι όλα τα εμβόλια και όλες οι σύριγγες μπαίνουν στο λαιμό. Άστο, και λένε ότι είναι και ωραία η μπριζόλα του λαιμού. Εγώ πρώτη φορά στη ζωή μου έφαγα κρέας, έβαλε στο στόμα μου και δεν το συγχαίνω, όχι δεν το κάνω από λόγους, το συγχαίνω και τώρα πάλι το συγχαίνω. Συγχαίνω με την εικόνα. Ναι, ναι, ναι. Και είναι και λυπηρό, είναι να βλέπεις ότι αυτά τα Είναι μακάβριο. έτσι, μακάβριο, όπως τόσο. Όπως τόσο. Μα λέει στον πόλεμο. Για διαφήμιση που έχει βάλει τον Τζάμπο στην τηλεόραση. Αχ, ναι, με την σούβλα. Με το κοκορέτσι, τα Ναι. έντερα. Ναι. Ναι. Και το παίζουνε τότε τι μωρέ αυτό, μικρές ή. Και κάνετε τους παθιασμένους. Να μου έλα μωρέ. και αυτά. Και ματήρήθηκαν Ναι, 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 πεταχτήκανε και το έπαθαν. ναι. Επειδή, αλλά δεν ξέρω. Καμιά φορά λένε ότι